Φίλες και φίλοι του χορού, γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για την ζωή και το έργο του Steve Paxton. Ο Steve Paxton είναι χορευτής, χορογράφος και εμπνευστής του Contact Improvisation. Γεννήθηκε το 1939 στην Αριζόνα της Αμερικής. Ξεκίνησε την ενασχόλησή του με την κίνηση, με γυμναστική και στη συνέχεια εκπαιδεύτηκε στις πολεμικές τέχνες, τον μπαλέτο και τον μοντέρνο χορό. Το καλοκαίρι του 1958 παρακολούθησε το American Dance Festival στο Connecticut College, όπου μαθήτευσε δίπλα σε μεγάλους χορογράφους όπως ο Merce Cunningham και ο José Limón. Αφού μετακόμισε στη Νέα Υόρκη, έγινε μέλος της ομάδας χορού του José Limón το 1959 και μέλος της Merce Cunningham Dance Company από το 1961 ως το 1964, γεγονός που φυσικά επηρέασε την μετέπειτα πορεία του. Αποτέλεσε ιδρυτικό μέλος της κολεκτίβας καλλιτεχνών Judson Dance Theater και της Grand Union με τους Yvonne Rainer, Barbara Lloyd, Nancy Lewis, David Gordon, Douglas Dunn και Trisha Brown, που θα αναλύσουμε σε επόμενα επεισόδια. Το 1972 άρχισε να αναπτύσσει το είδος χορού που ονόμασε Contact Improvisation, ένα είδος που χρησιμοποιεί τους φυσικούς νόμους τριβής, ορμής, βαρύτητας και αδράνειας για να διερευνήσει την σχέση μεταξύ των σωμάτων. Ο Paxton πίστευε ότι ακόμη και ένας μη εκπαιδευμένος χορευτής θα μπορούσε να συμβάλλει στη μορφή του χορού αυτού και έτσι το ενδιαφέρον του στράφηκε στην κίνηση των πεζών. Δεν είναι η πρώτη φορά που ένας χορογράφος εμπνέεται από κινήσεις και δραστηριότητες της καθημερινότητας, όμως αυτή την περίοδο στην ιστορία του χορού παρατηρούμε μια ευρύτερη τάση προς αυτή την κατεύθυνση. Το Contact Improvisation αντλεί στοιχεία από τις πολεμικές τέχνες, τον κοινωνικό χορό, τον αθλητισμό και το παιδικό παιχνίδι. Στην διάρκεια ενός contact, δύο ή περισσότερα σώματα θα πρέπει να ενωθούν με τέτοιο τρόπο ώστε να δημιουργήσουν ένα σημείο επαφής, να μοιράσουν το βάρος ισότιμα μεταξύ τους και στην συνέχεια να δημιουργήσουν έναν σωματικό διάλογο που μπορεί να διαρκέσει για ένα απροσδιόριστο χρονικό διάστημα. Το contact μπορεί να εξασκηθεί από οποιοδήποτε άτομο, επειδή η παρουσία ενός λεξιλογίου κίνησης εξαρτάται από ένα συγκεκριμένο άγγιγμα και τον τρόπο ανταλλαγής βάρους με το άλλο άτομο. Είναι μια γλώσσα κίνησης που βασίζεται στην περιέργεια για το ανθρώπινο σώμα και την εξερεύνηση των ορίων του μέσω της αφής και της επαφής. Ο Paxton, στα τέλη της δεκαετίας του 70, επικεντρώθηκε στη διδασκαλία, την εκτέλεση και την συγγραφή σχετικά με το Contact Improvisation. Από τα έργα του ξεχωρίζουν τα Proxy το 1961, Physical Things το 1966 και Nightstand 2004 και 2013. Έχει λάβει πολλά βραβεία και διακρίσεις με αξιοσημείωτα 2 βραβεία Bessie και το Golden Lion for Lifetime Achievement in Dance το 2014 στην Biennale της Βενετίας. Σήμερα, το Contact Improvisation διδάσκεται στον κύριο κορμό μαθημάτων των επαγγελματικών σχολών χορού, είναι όμως ωφέλιμο για κάθε άνθρωπο που θέλει να εξελίξει την σχέση του με το σώμα του και με άλλα σώματα.